καλά. Πώς ημερήσα. Ορίστε. Ούψ, έτσι γίνεται. Έτσι, μπράβο. Αυτό ήθελα. Αυτό ήθελα. Πω, πω, πω. Πείτε κανένα επιφώνημα, ρε παιδιά. Μπορείς να πεις ένα γενικά. Ποιος το έφερε? Τέλεια. Καλή σας όρεξη. Ευχαριστούμε πολύ, ευχαριστούμε. Αν είχα live μετάδοση, θα το έστελνα του Θανάση αυτό. Μου έγραψε. Να το να τρώει τρούφες. Πάμε για τρούφες που λένε. Άστο να πάει για τρούφες αυτός. Εντάξει, καθίστε παιδιά, μην το σηκώνω, εγώ θα την κάνω τη Να δουλειά. συνεχίσω εγώ να πάρω και εσένα. Ευχαριστώ. Λοιπόν, να αναλάβω Ευχαριστώ. το θεάρες των έργων να τεμαχίσω κάτι. Ναι, ναι, ναι. Θέλω τελικού. Αυτό το επόμενο. Λοιπόν, τι ήθελα και το διάβαζα αυτό το άρθρο. Εντάξει ρε παιδιά, δεν είναι για κάθε μέρα. Το σκόπ πώς είναι? Πατάς το ρολόι πάνω το ρεκ. Για να βγάλω και εγώ καμιά για το αρχείο. Α, εδώ έχουμε κάνει όλη παραγωγή. Μα αυτό λέω, τι γίνεται τώρα. Τέλεια. Ευτυχώς που έφερε ο Μαυρολέων πιάτα. Πώς προέκυψε αυτό σκέφτηκε. Έφερα γλυκό. Για τα γλυκά, σωστό. Ναι, μα μην λερώνουμε. Για ανοίξτε λίγο, θέλετε να σας βγάλω φωτογραφία όλους μαζί. Ναι. Όχι, όχι. Όχι, τότε Γιατί ανοίξτε. Όποιος δεν θέλει, ανοίγετε. Λίγο να βγάλω το τραπέζι. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ γιατί. Συγγνώμη. Λοιπόν, Thank you. Αν και εσύ πρέπει να τρως, εσύ με τον Γιώργο πρέπει να τρώτε από πάνω. Είμαστε κοντά με τον. κόβω και για απόδειξη στην Πόπη ότι ο Λικούργος δεν φτιάχνει μόνο το αρνί. Κόβει και αλλού. Και πες ότι είναι εκεί που είπε ότι θα είναι. Α, ναι, σωστά. Τέτοιο μοντάζ δεν έχω μάθει να κάνω ακόμα. Τον έφερες ή οδήγησες Λικούργο μόνος σου? Καλώς, ναι, πολύ καλός. Οδήγησες? Εγώ. Δεν επειδή έχουμε πιάτα, δεν ξέρω αν θέλετε να συνεχίσω να κόβω. Εγώ έκοβα εδώ πέρα για να θέλει κανείς. Κόβε, μια και βρέθηκες εσύ. Εσύ με τον Γιώργο θα τα κόψεις. Ναι, αλλά είστε μπροστά. κόβω σημαίνει δεν τρώω, Σου έρθει βοηθήσω. Όχι, να ξάσω να κόψω ακόμα αυτό εδώ. Που λένε, κλαίνε οι ανήπαντρες, κλαίνε και οι παντρεμένες, ρε Λικούργο. Οπότε εντάξει, καλά έκανα και έτρεξα σήμερα, έκανα την διαδρομή αυτό που έκανα. 10 Έλα, φωτογραφίες. Γιώργο. Έλα ρε κάτω. Θα κάτσω μωρέ, θα κάτσω, θα δοκιμάσω το καινούριο παιχνίδι. Η πρώτη λήψη. Πρώτη λήψη με αυτό. Στείλε το Θανάση. Ναι, αύριο. Πρέπει να το επεξεργαστούμε δηλαδή. Πρέπει να κατεβεί. Καλά. Μήπως θα τα κόψουμε όλα γιατί κρυώνε. Ναι. Εγώ Δεν δεν κόβεις άλλα, δεν κόβεις. δεν κόβω άλλα, αλλά ήθελα να κόψω αρκετά για να μην, γιατί τώρα θα το για έναν καφέ το πυρούνι. Νομίζω ότι το μοσχάρι είναι τέλειο. Προσευχή ποιος θα πήρε, παιδιά? Τα παιδιά μας λέγανε ότι χθες το... Τράβασε, γιατί για να βρεις να φας. Ναι, καλά, εντάξει. Κοντραριζόμαστε σε χολυστερίνη άμα θες. Και αυτό το λόγο, για αυτό το λόγο είναι παρόλο που βλέπεις ρε παιδί μου ότι πανευρωπαϊκά δεν πάνε καλύτερα. Έχουν το καλύτερο πρωτάθλημα. Έχουν όμως, ο κόσμος ενδιαφέρει. Δηλαδή κάνουν την επόμενη ή την μέρα των Χριστουγέννων. Δεν έχουν πάντα αγωνιστική διότι ο κόσμος θέλει να πάει στο κύπελο και δεν πάει.